Αυτοί που λένε ότι μας χρειάζεται μια χούντα είναι τα πρόβατα της κοινωνίας που θέλουν ένα μαντρί για να τα σφάξουν. Γιατί αυτό κάνει η χούντα, σφάζει. Και που φυσικά έχουν παραιτηθεί από τον εαυτό τους και περιμένουν κάποιο σωτήρα. Ο σωτήρας που έρχεται δεν είναι για να σώσει κανένα, είναι για να πάρει την εξουσία και να τα οικονομήσει. Είναι στάνταρ το παιχνίδι. Το σημαντικό είναι ότι στη χούντα εγώ ήμουν ελεύθερος. Έκανα αυτό που ήθελα, που λέγανε οι πεποιθήσεις μου, και μια χούντα αντίστοιχη, όχι βέβαια βασανιστήρια, υπάρχει και σήμερα που φυλακίζει τους νέους να φύγουν από το